Αττική Νίκαια, το πιο σημαντικό ιστορικό βιβλίο για τη μεγάλη προσφυγούπολη. Η ιστορία του σκουπιδότοπου της Κοκκινιάς που μεταμορφώθηκε στη σύγχρονη Νίκαια. Η ιστορικός Αρχοντία Παπαδοπούλου παραθέτει την ιστορική εξέλιξη της πόλης σε ένα εύχριστο βιβλίο για μικρούς και μεγάλους. Οι πρώτες εκκλησίες, οι σύλλογοι, τα σχολεία, οι πλατείες, οι ονομασίες των οδών και άλλες σημαντικές πληροφορίες στο βιβλίο αυτό που βρίσκεται στην τρίτη του έκδοση. Από τις εκδόσεις Λεξίτυπων, η Αττική Νίκαια της Αρχοντίας Παπαδοπούλου. Ένα σημαντικό ιστορικό βιβλίο για όσους ενδιαφέρονται για την ιστορία των προσφύγων μετά το 1922.